Γεια σας, είμαι η Ζέτα Σταματελοπούλου και είμαι ψυχολόγος και επιστημονικά υπεύθυνη του Τμήματος Ψυχικής Υγείας Ενηλίκων του Κέντρου Παιδιού και Εφήβου Στοιχείο. Σήμερα θα σας μιλήσω για μερικούς βοηθητικούς τρόπους σκέψης όταν βρισκόμαστε αντιμέτωποι με μια δύσκολη συνθήκη που αφορά κυρίως εμάς τους ίδιους. Όταν αισθανόμαστε άσχημα για τον εαυτό μας, τείνουμε να χρησιμοποιούμε την αυτοκριτική, μια πράξη που δυστυχώς τείνει να δημιουργεί περισσότερη εσωτερική πίεση. Μπορεί να υπάρχουν πολλοί λόγοι για τους οποίους μπορεί να μην αισθάνεσαι καλά με τον εαυτό σου, να νιώθεις θυμό ή και μια αίσθηση απογοήτευσης. Ωστόσο, δεν είναι βοηθητικό να επιπλήττεις και να κατακρίνεις τον εαυτό σου. Τα αρνητικά συναισθήματα που νιώθει κάποιος μπορεί να τον οδηγήσουν να κάνει περισσότερες αρνητικές σκέψεις και αυτά με τη σειρά τους να σωματοποιηθούν. Μέσα λοιπόν σε αυτό το φαύλο κύκλο τείνουμε να σκεφτόμαστε αρνητικά και να κατηγορούμε τον εαυτό μας, κάτι που πιθανόν θα μας προέτρεπε να αλλάξουμε όπως πιστεύουν πολλοί, αλλά αυτό γυρίζει μπούμερανγκ και έτσι μας κάνει να νιώθουμε χειρότερα. Συχνά μπορεί να πούμε στον εαυτό μας «Μπορείς να τα καταφέρεις, προσπάθησε κι άλλο, προσπάθησε να πάρεις τη ζωή στα χέρια σου, εσύ γνωρίζεις καλύτερα από τον καθένα, σταμάτα να φέρεσαι ανόητα». Ωστόσο η αυτοκριτική δυστυχώς καταλήγει να δημιουργεί περισσότερη εσωτερική πίεση και τελικά όπως είπαμε γυρίζει μπούμερανγκ, αποτυγχάνοντας να βελτιώσει το πώς αισθανόμαστε για τον εαυτό μας. Η επίκριση του εαυτού μας δυσκολεύει να αναδείξουμε ποιοι πραγματικά είμαστε. Γι' αυτό πάμε να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε σε αυτές τις περιπτώσεις. Μάθε να συγχωρείς τον εαυτό σου. Τα λάθη συμβαίνουν και είναι για τους ανθρώπους. Δεν θα σε βοηθήσει η κριτική, ίσα ίσα θα φέρει χειρότερα αποτελέσματα, όπως το αυτοσαμποτάζ. Συνέχισε σύμφωνα με το τι θα σου φέρει το μέλλον. Παραδείγματος χάρη, αν σκεφτώ «αν κάνω λάθος θα χάσω την αξία μου». Ανταυτού μπορώ να πω στον εαυτό μου «το να κάνω λάθη δεν με κάνει λιγότερο άξιο, ίσα ίσα που τα λάθη επιτρέπονται». Ακολούθησε το ένστικτό σου, ποτέ μη συμβιβάζεσαι και μην ξεχνάς πραγματικά ποιος είσαι. Αν μια κατάσταση δεν σε κάνει να νιώθεις άνετα, τότε δεν είναι μια κατάσταση στην οποία αξίζει να βρίσκεσαι. Μην φοβάσαι την αλλαγή. Αυτός ο δρόμος είναι για να εξελιχθούμε και να βελτιωθούμε. Η αλλαγή είναι, αν το καλοσκεφτούμε, το πιο σταθερό σημείο σε αυτή τη ζωή και ευτυχώς τίποτα δεν μένει το ίδιο. Αυτό είναι κάτι που χρειάζεται να το αποδεχτούμε. Η απόλυτη σκέψη τύπου όλα ή τίποτα, μαύρο ή άσπρο, δεν μας βοηθάει. Ίσα ίσα που στη ζωή υπάρχει και το γκρι. Δηλαδή, αν σκεφτούμε πως η επίδοσή μου πέφτει λίγο, άρα δεν είναι όλα τέλεια και τότε όλα είναι μια αποτυχία, αυτό θα με κάνει να νιώσω αρνητικά συναισθήματα. Ανταυτού θα μπορούσα να πω στον εαυτό μου «Ολοκλήρωσα αρκετά πράγματα για σήμερα, μπορώ να αφήσω μερικά για αύριο». Αντιμετώπισε τον εαυτό σου σαν να είσαι υπεύθυνος που έχεις κάποιον να φροντίσεις. Μία κακή μέρα δεν σημαίνει μία κακιά ζωή. Μην γενικεύεις. Ένα μεμονωμένο αρνητικό γεγονός δεν βιώνεται σαν μία αλυσίδα πολλών αρνητικών γεγονότων. Ο εσωτερικός κριτής μέσα στο κεφάλι σου δεν σου λέει την αλήθεια και δεν θέλει το βέλτιστο συμφέρον σου. Συνήθως τείνουμε να απορρίπτουμε ή να μεγενθύνουμε τα αρνητικά και να ελαχιστοποιούμε τα θετικά που συμβαίνουν στη ζωή. Προσπάθησε να μην βγαίνεις σε αυθαίρετα συμπεράσματα, προσπαθώντας να μαντέψεις τη σκέψη των άλλων ή τι θα φέρει το μέλλον. Παραδείγματος χάρη μπορεί να σκεφτούμε «δεν θα τα καταφέρω» δοκιμάζοντας κάτι καινούριο. Ανταυτού μπορούμε να πούμε στον εαυτό μας «μα δεν έχω προσπαθήσει καν, τι θα γίνει και αν τα καταφέρω». Αφαίρεσε τα πρέπει και τα δεν πρέπει από το λεξιλόγιό σου. Συνήθως τα πρέπει που αναφέρονται στον εαυτό τείνουν να δημιουργούν ενοχή, ενώ τα πρέπει που αναφέρονται στους άλλους δημιουργούν θυμό. Μην απολογείσαι για την έκφραση των συναισθημάτων σου. Με αυτόν τον τρόπο πείθεις τον εαυτό σου πως δεν αξίζεις το χώρο και το χρόνο που παίρνεις. Μην τα παίρνεις όλα προσωπικά. Η έκβαση ενός αρνητικού γεγονότος δεν εξαρτάται απόλυτα από σένα. Εξάλλου υπάρχουν πολλοί λόγοι για τους οποίους τα πράγματα μπορεί να πάνε στραβά.
Παραδείγματος χάρη, οι άνθρωποι δεν θα με συμπαθήσουν. Αυτό είναι κάτι το οποίο δεν μπορώ να το ελέγξω. Οι άνθρωποι έχουν πολλούς λόγους για το να μην τους αρέσει κάποια συνθήκη ή κάποιος άνθρωπος. Χρειάζεται λοιπόν να είμαι ο εαυτός μου και να προστατεύσω το χρόνο και την ενέργειά μου. Αυτό κάνει το μυαλό μας φλιαρή. Και μπορώ να σας πω πως αυτό είναι και μία υγιής λειτουργία του μυαλού μας, γιατί δείχνει πως δουλεύει και παράγει σκέψεις. Αντί λοιπόν να προσπαθούμε να εξουδετερώσουμε αυτές τις σκέψεις, χρειάζεται να κάνουμε τα εξής. Το πρώτο είναι να συνειδητοποιήσουμε την αλήθεια. Δηλαδή, οι σκέψεις είναι απλά σκέψεις και δεν μας καθορίζουν. Το δεύτερο που μπορούμε να κάνουμε είναι να προσπαθούμε καθημερινά να κάνουμε και από κάτι ώστε να σπάσουμε τον παγιωμένο τρόπο σκέψης μας. Παραδείγματος χάρη, μπορούμε να κάνουμε ένα περπάτημα στη φύση, μπορούμε να κάνουμε ένα κρύο ντους, να πάρουμε μερικές αργές βαθιές αναπνοές, κάτι που θα μας αλλάξει τον τρόπο που αισθανόμαστε και τον τρόπο που σκεφτόμαστε. Όταν δεν αισθάνεσαι καλά με τον εαυτό σου, ένα από τα καλύτερα πράγματα που μπορείς να κάνεις είναι να πορευτείς με την αυτοσυμπόνια και την υποστήριξη και την κατανόηση στον εαυτό σου. Οι παραπάνω στρατηγικές προτείνουν να είμαστε υπομονετικοί, ευγενικοί και να δείχνουμε αυτοσυμπόνια. Η σοφή επιλογή είναι να προσεγγίζουμε τον εαυτό μας με καλοσύνη. Οποτεδήποτε νιώθεις πιεσμένος, σε ένταση ή στα σκοτάδια σου, τότε βρίσκεσαι σε μια κατάσταση αλλαγής και διαμόρφωσης. Εμπιστεύσου τη διαδικασία και αν χρειάζεσαι βοήθεια σε αυτό το σημείο, μπορείς να εμπιστευτείς και έναν ειδικό, γιατί δεν είσαι μόνος. Ευχαριστώ πολύ!